Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνεργάτες, καλησπέρα σας. Η σημερινή παρουσίαση αποτελεί ένα εξαιρετικό webinar για τους συνεργάτες της εταιρείας μας, καθώς φιλοξενούμε για πρώτη φορά την κυρία Γεωργία Μεγαρίτη. Η κυρία Μεγαρίτη είναι βιολόγος, μοριακή διατροφολόγος, life coach και συγγραφέας. Μέσα από την επιστημονική της κατάρτιση βρίσκεται μαζί μας για να μας ενημερώσει σχετικά με τα ωφέλη του γανοδέρματος στον ανθρώπινο οργανισμό. Κυρία Μεγαρίτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μου που είμαι σήμερα εδώ. Να σας μιλήσω για αυτό το απίστευτο προϊόν. Να είστε καλά, να είστε καλά. Μπορούμε να ξεκινήσουμε την παρουσίαση. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω όλους και όλες. Μετά από αυτή την παρουσίαση, εύχομαι να έχετε λάβει αρκετή γνώση και πιστευτήρια για να καταλάβουμε ότι είναι ένα πραγματικά προϊόν το οποίο έχει πολλά να μας προσφέρει και έχει προσφέρει και θα προσφέρει και πολλά και στο μέλλον, πιστεύουμε όλοι. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Θα θέλατε να μοιραστείτε την οθόνη σας μαζί μας? Ναι. Ωραία. Δεν ξέρω αν φαίνεται σαν παρουσίαση. Ωραία. Είναι υπέροχα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, όπως προείπα και για αυτό το θησαυρό είναι ο θησαυρός της φυσικής θεραπείας και θα εξηγήσουμε ακριβώς γιατί θεωρείται θησαυρός της φυσικής θεραπείας. Πρωτού όμως μπούμε σε όλη αυτή την ανάλυση και να εστιάσουμε στα σημαντικά που οφείλουμε όλοι να γνωρίζουμε όσοι χρησιμοποιούμε και ασχολούμαστε με το συγκεκριμένο προϊόν, το γανόδερμα εννοείται. Λίγα πράγματα για μένα θα ήθελα να σας αναφέρω, να συστηθώ. Είμαι πτυχιούχος βιολογίας από το Πανεπιστήμιο της Κρήτης που έχω αποφοιτήσει. Έχω εκτελέσει μεταπτυχιακές σπουδές στη μοριακή διατροφολογία. Έχω πιστοποιηθεί ως life coach, όπως επίσης και στη γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία και στη διαπροσωπική νευροβιολογία. Είμαι ομιλήτρια σε αρκετά συνέδρια και ημερίδες γύρω από θέματα υγείας και διατροφής. Και στον παρόντα χρόνο είμαι επιστημονικός συνεργάτης διατροφικής συμπεριφοράς σε ιατρία, εταιρείες παραγωγής και προώθησης φυσικών προϊόντων. Όπως επίσης, σε αυτή την περίοδο είμαι και επιστημονική επιμελήτρια και αρθογράφος σε περιοδικά που σχετίζονται με την υγεία και τη διατροφή και γενικότερα με την ευεξία. Προτού μπούμε όμως στην αυτή την μίνι ανασκόπηση που έχω κατορθώσει που κατάφερα να συγκεντρώσω σε αυτή την παρουσίαση τη σημερινή, θα ήθελα να σας αναφέρω και να σας επισημάνω το εξής σχετικά με τις φυσικές ουσίες και τα συμπληρώματα και οτιδήποτε είναι προϊόντα της φύσης. Ουδέποτε δεν θα έπρεπε να αντικαθιστούν μία ιατρική παρακολούθηση και μία ιατρική συμβουλή. Όμως αυτά δρούν παράλληλα και ό,τι έχουμε συλλέξει και ό,τι η επιστημονική κοινότητα συλλέγει κατά καιρούς και έρευνα, όλα αυτά είναι υπέρ της υγείας και βοηθούν έναν ασθενή να βελτιώσει συνθήκες ζωής του, όχι όμως συνθήκες που δεν μπορούν να αποφευθούν και να γίνει παράληψη κάποιων σημαντικών θεραπείων. Η υγεία είναι ένα πλέον πολυδέδαλο και πολυδιάστατο σύστημα ισορροπημένων διαδικασιών. Θέλω να πω με αυτό ότι δεν αρκεί μόνο η υγεία του σώματος, αλλά και της ψυχής, δηλαδή και η σωματική και η ψυχική υγεία πρέπει να συμβαδίζουν για να έχουμε ένα σωστό και μια υγιής ισορροπία. Και με βάση την δική μου την προσωπική εμπειρία στην επιστημονική κοινότητα θα ήθελα να σας αναφέρω ότι τελικά έχει αποδεδειχτεί ότι ο τρόπος ζωής του καθενός είναι αυτό το οποίο θα τον οδηγήσει σε μία ασθένεια ή σε μία νόσο και είναι λιγότερο η γενετική μας υπόσταση, άρα αυτό που ουσιαστικά πρέπει όλοι μας να περνάμε και να μεταδίδουμε και στον εαυτό μας και στους υπόλοιπους ανθρώπους είναι να κάνουμε σημαντικές αλλαγές για τη βελτίωση του τρόπου ζωής μας. Αυτά για το καλωσόρισμα. Πάμε να δούμε όμως τι γνωρίζουμε πραγματικά για το γανόδερμα και να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή που είναι πολύ σημαντικό να αναφερθούν πράγματα τα οποία ξεκινούν από την αρχαιότητα και η αρχαιότητα αφορά την αρχαία Κίνα όπου ο όρος που δώσαν σε αυτό το πολύτιμο φυσικό προϊόν τότε στην αρχαία Κίνα ήταν το Herbal Classic Sen Nong, όπου
η ορολογία τους ήταν ο Θεός και νόμι η Γεωργία. Και έτσι είχε αποτελέσει ένα σύμβολο, καταλαβαίνουμε ότι είχε αποτελέσει ένα σύμβολο ευημερίας και ειρήνης για το έθνος και τη μακροζωία, γενικά της αυτοκρατορίας. Και εδώ θα ήθελα να αναφέρω ένα περιστατικό γραμμένο στην ιστορία του αυτοκράτορα Χαν Γουντί, αν το λέω σωστά, ο οποίος στα χρόνια της αυτοκρατορίας του παρατήρησε ότι άρχισε να αναπτύσσεται το γανόδερμα στο ανάκτορό του και το συνδύασε, το αντιλήφθηκε ότι ήταν ένα δώρο Θεού, ένα μήνυμα από τον ουρανό για να το αποδείξει πόσο ικανός και άξιος αυτοκράτορας ήταν. Έκτοτε ο ίδιος άρχισε να ψάχνει το γανόδερμα, να το προωθεί και να το καλλιεργεί μόνο στο ανάκτορό του, για να αποδεικνύεται συνέχεια ότι αυτό το υπέροχο σύμβολο της ικανότητάς του περνάει και στον κόσμο και ήταν μια ένδειξη ότι ήταν πολύ καλό σε αυτό το έργο που έκανε. Επίσης, ιστορικά πάλι αρκετοί Κινέζοι στην αρχαιότητα δεν προσπαθούσαν και ανέβαιναν πάρα πολύ μεγάλο ύψος σε βουνά για να βρουν αυτό το υπέροχο προϊόν. Οπότε αυτά όλα έχουν καταγραφεί. Άξια το έχουν θεωρήσει βότανο της πνευματικής ισχύως και της αθανασίας. Και όπως από τα τότε χρόνια το Lin Zi, όπως ονομάζεται στην Κίνα, συμβόλιζε πάντα την επιτυχία, την ευημερία, τη θεϊκή δύναμη και τη μακροζωία και έχει λάβει πάρα πολλές ονομασίες κατά καιρούς. Είναι επίσης σημαντικό, θεώρησα να αναφέρω, ότι με βάση την κινέζικη φιλοσοφία θεωρήθηκε ότι αναπληρώνει το Τσι. Το Τσι είναι η ενέργεια που ενσωματώνει κάθε ζωντανός οργανισμός στο εσωτερικό του. Γι' αυτό και συνδυάστηκε άμεσα με την ανακούφιση του μυαλού, έδωσε τονωτικά αποτελέσματα, συνδυάστηκε με τη ζωτική ενέργεια, με τη μνήμη, με την αντιγύρανση και με την καρδιακή λειτουργία. Όπως προείπα, έχει λάβει αρκετά ονόματα μπορούμε να το αποκαλέσουμε ως μανιτάρι βασιδιομύκητας, κόκκινο ρέισι. Ρέισι αναφέρεται και στην Ιαπωνία και στην Κίνα Lin Zi, και γενικότερα νομίζω ότι υπάρχουν και άλλες ορολογίες που θα μπορούσαν κάλλιστα σε πάρα πολλές χώρες να αναφέρονται στον ίδιο μύκητα. Είναι αξιοσημείωτο ότι στην Ιαπωνία οι σαμουράι έπιναν χειλίσματα γανοδέρματος για να τονώσουν την αντοχή τους και την ενέργειά τους και τη δύναμή τους, και έχει αναφερθεί και σε πολλές κινέζικες δυναστείες στην αρχαιότητα ότι κάναν για τον ίδιο λόγο χρήση του γανοδέρματος. Έχει μια ιστορία που μετριέται πάνω από 4.000 χρόνια και αναγράφεται σε πολλές αρχαίες γραφές και το έχουμε συναντήσει σε πίνακες ζωγραφικής. Και είναι πολύ σημαντικό ότι με την έναρξη του ταοισμού, ο οποίος ασχολήθηκε πάρα πολύ με την γέννηση, με τη μακροζωία, με την αθανασία, έχει σημαντικές αναφορές στο γανόδερμα. Έχουν ανακαλυφθεί αρκετά είδη γανοδέρματος. Αυτά μεταξύ τους διαφέρουν ως προς το χρώμα, ως προς την δομή τους, έτσι περισσότερο στα εξωτερικά χαρακτηριστικά. Σίγουρα η διαφορετικότητά τους ποικίλει ανάλογα και με την περιοχή στην οποία παράγονται, αναπτύσσονται. Έχει να κάνει με την υγρασία και τη θερμοκρασία και με τις συνθήκες του περιβάλλοντος. Είναι περισσότερο φύλλος, δηλαδή αναπτύσσεται σε νότια κλίματα, πιο θερμά και πιο υγρά, και αυτό είναι πάρα πολύ διαδομένο στην Μέση Ανατολή, στην Κίνα, στην Ιαπωνία, στη Μαλαισία, στην Ινδία και στη Νότια Αμερική. Έχει ένα έτσι κόκκινο έντονο χρώμα, μια γυαλιστερή επιφάνεια, και είναι σημαντικό ότι αναπτύσσεται σε νεκρό ξύλο. Είναι πολύ επιλεκτικό στο που θα αναπτυχθεί. Περνώντας όμως τα χρόνια, με την ανακάλυψη του γανοδέρματος και με την έτσι παρατήρηση και μετά με τη μελέτη όλης της βιβλιογραφίας,
έγινε επιτακτική ανάγκη να αρχίσει να καλλιεργείται. Και η καλλιέργεια ξεκίνησε από αυτές τις χώρες με πάρα πολύ θέρμη για να μπορέσει να τροφοδοτήσει αρκετό κόσμο και να βοηθήσει στο να γνωρίσουν το γανόδερμα και τις ιδιότητές του. Το σημαντικό είναι ότι στη καλλιέργειά του δεν γίνεται καθόλου χρήση χημικών ουσιών, ορμονών και φυτοφαρμάκων, κάτι που είναι πολύ σημαντικό σε σχέση με άλλες φυσικές ουσίες και προϊόντα που χρησιμοποιούν αρκετά βοηθήματα για να καλλιεργηθούν και να αναπτυχθούν πιο γρήγορα. Είναι λοιπόν κάναμε μια βουτιά στην βιβλιογραφία από πάρα πολύ παλιά και από την αρχαιότητα σήμερα έχουμε πάρα πολλές ανασκοπήσεις και έρευνες σχετικά με τις ιδιότητες του γανοδέρματος. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι έχουν ξεπεράσει τα τελευταία χρόνια τις 3.265 δημοσιεύσεις. Έχει μελετηθεί πάρα πολύ, ξεκίνησε σε ζώα όπως σε ποντίκια και έχουν γίνει πάρα πολλές πλέον μελέτες αντίστοιχα και σε ανθρώπους. Όμως το μέλλον είναι πάρα πολύ αισιόδοξο, γιατί συνεχώς η έρευνα είναι σε εξέλιξη στο συγκεκριμένο μανιτάρι και πλέον οι μελέτες που έχουν γίνει και στα ζώα μετατοπίζονται και στους ανθρώπους και βλέπουμε ότι έχουμε κοινά αποτελέσματα και άρα δεν μας απογοητεύει. Ας δούμε όμως γιατί είναι τόσο περιζήτητο το γανόδερμα, τι το κάνει τόσο περιζήτητο. Έχουμε εστιάσει, γενικά το γανόδερμα είναι πάρα πολύ δημοφιλής για 2-3 φυσικές ουσίες που διαθέτει, πολύ γνωστές για αυτούς που το μελετούν και το χρησιμοποιούν. Η μία ουσία είναι η 3D-γλυκάνη, όπου αποτελεί έναν πολυσαχαρίτη και έχει μελετηθεί ευρέως από την επιστημονική κοινότητα για το ρόλο της σε σχέση με τον καρκίνο και με το ανασωπητικό μας σύστημα. Η δεύτερη πολύ σημαντική ομάδα ουσιών που είναι πολύ και αυτές διαδομένες στο γανόδερμα και σε κάποιες άλλες φυσικές ουσίες, σε κάποια άλλα τρόφιμα, είναι τα τριτερπένια και οι πολυσυχαρίτες, οι οποίες ουσίες έχουν έντονη δραστηριότητα στις μολύνσεις και γενικότερα ειδικότερα θα αναφέρουμε ότι έχουν παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στον ιό HIV που προκαλεί τον ιό του AIDS ή την υπατήτηδα και σε διάφορες ασθένειες όπως είναι η υπέρταση και ο διαβήτης, ακόμα και ο καρκίνος. Όμως δεν είναι μόνο αυτές, γιατί όπως θα δούμε, μ' άρεσε ο όρος οπλοστάσιο βιοενεργών στοιχείων. Είναι πάρα πολλές οι βιοενεργές ουσίες που περιέχει το γανόδερμα και αν τις αναλύσουμε όλες μπορεί να μιλάμε μια μέρα ολόκληρη. Οπότε έχω κάνει μια μικρή επιλογή ουσιαστικά για να μπούμε λίγο στο ταξίδι αυτό, να δούμε πόση δύναμη μπορεί να περιέχεται μέσα σε αυτό το μανιτάρι. Μία αναφορά στη χημική του σύσταση. Σίγουρα, όπως όλα τα μανιτάρια, αποτελούνται κατά κύριο λόγο από νερό. Στην υπόλοιπη αναλογία τους, στη συστατική τους αναλογία, περιέχουν έντονα φυτικές ίνες, όπως κάθε φυσική ουσία και φυτική, όπου είναι πολύ ευεργετικές, είτε βρισκόνται στα μανιτάρια είτε στα φυτά, για όλο το σώμα και τις λειτουργίες του οργανισμού μας. Είναι πολύ πλούσιο σε λυσίνη και λευκίνη, που είναι σημαντικά αμινοξέα για τον οργανισμό μας. Έχει αρκετούς υδατάνθρακες και εκεί είναι εστιασμένοι και οι πολυσαχαρίτες που θα αναφέρουμε. Και έχει και πολύ μεγάλη υψηλή αναλογία πολυακόρεστων λιπαρών οξέων, που είναι αρκετά βοηθητικά και για το καρδιακικό μας σύστημα και για την αναλογία, την ύπαρξη της χολυστερόλης μας. Οπότε έχω κάνει έτσι με bullet στα βιοενεργά μόρια. Είναι πίσω από κάθε bullet που αναφέρει, παράδειγμα, πολυσαχαρίτες, κρύβεται ένα τεράστιο σύνολο ουσιών. Οπότε είναι πολύ λίγα, θα λέγαμε, όλα αυτά που θα αναφέρουμε. Παρ' όλα αυτά, τα πιο σημαντικά στοιχεία που θα κάνουμε μία μίνι ανάλυση στο καθένα για να είμαστε και πιο κοντά στην πραγματικότητα του γανοδέρματος,
Είναι οι πολυσαχαρίτες που θα μπούμε και θα δούμε αρκετά σημαντικά πράγματα. Είναι το οργανικό γερμάνιο και το έχω επισημάνει επιπλέον γιατί είναι ένα σπάνιο μέταλλο το οποίο δεν συναντάται εύκολα σε φυσικές τροφές. Είναι οι βιταμίνες και εστιάζω στη βιταμίνη D γιατί πάλι είναι μια δυσέβρετη βιταμίνη σε σχέση με τροφές. Τα τετρεπένια που είδαμε, οι πολυφενόλες που θα δούμε πάλι στη συνέχεια. Και για να μην σας κουράζω με αυτή τη διαφάνεια, θα συνεχίσω με τα 3 πιο σημαντικά που ανέφερα και στην αρχή, βιοενεργά μόρια του γανοδέρματος. Είναι οι πολυσαχαρίτες, σε αυτά συγκαταλέγονται οι γλυκάνες και οι β-γλυκάνες που είναι πιο διαδεδομένες. Τα τριτερπένια εστιασμένα στα γανοδερικά οξέα και τα φλαβονοειδή, οι πολυφενόλες, που είναι πάρα πολύ δεδομένες στην επιστημονική κοινότητα, έχουν γίνει άπειρες μελέτες και είναι ουσίες οι οποίες έχουν πολλά να δώσουν και βρίσκονται και σε αρκετά τρόφιμα. Οπότε ας ξεκινήσω από τις πολυφενόλες, οι οποίες είναι μια ομάδα ουσιών που έχουν περισσότερους από 54 τύπους αντιοξυδωτικών, και λέγοντας αντιοξυδωτικά εννοούμε ουσίες οι οποίες καταπολεμούν το οξυδωτικό στρες, το οποίο είναι ένα από τα ισχυρότερα πλήγματα του ανθρώπινου οργανισμού και αιτία για πάρα πολλές καταστάσεις υγείας, όπως είναι τα καρδιαγκιακά, όπως είναι ο καρκίνος, οι φλεγμονές, η γύρανση. Οπότε οι πολυφενόλες γενικότερα μελετώνται πάρα πολύ στην επιστήμη της υγείας, και το καταλαβαίνουμε γιατί είναι και μια σημαντική ουσία που υπάρχει στο ελαιόλαδο, στα μούρα, στο κόκκινο κρασί, στη μαύρη σοκολάτα, έτσι λοιπόν και στο γανόδερμα. Και θεωρούνται ότι είναι και οι ουσίες της αντιγύρανσης που βοηθούν και στην μείωση της έκπτωσης των τελομερών. Αν έχετε ακούσει τα τελομερή σαν επιστημονικό όρο. Τώρα, οι πολυζαχαρίτες, οι οποίοι είναι μακρομερή μόρια γλυκόζης και υπάρχουν και στις φυτικές ουσίες που έχουν φλοιό, όπως και στα μανιτάρια, βρίσκονται πάνω από τη χιτίνη και κάτω από το κυταρικό του στίχωμα, με βάση εδώ την εικόνα για να καταλάβετε ακριβώς πού βρίσκονται. Και οι β-γλυκάνοι έχουν ανιχνευτεί πάνω από 200 πολυσαχαρίτες στο γανόδερμα, με πρωτιά τη β-γλυκάνη που είναι ένας από αυτούς. Παρ' όλα αυτά, εκτός από τη β-γλυκάνη, επειδή όλοι είναι σημαντικοί και σας είπα ότι πίσω από τις πολυσαχαρίτες κρύβονται πάρα πολύ σημαντικές ουσίες, έχω σημειώσει εδώ κι άλλο ένα πεπτίδιο, το οποίο έχει να δώσει πολλά στην έρευνα σε σχέση με το νοσοποιητικό σύστημα, και οι β-γλυκάνες που μελετώνται σε σχέση με τον καρκίνο, όπως θα δούμε, και με τα επίπεδα, με τη ρύθμιση του ζαχάρου στο αίμα. Και λέγοντας β-γλυκάνες, μιλάμε για γανοδερικές ουσίες α, β και σ, α, β, A, B και C, όπου έχουν όλη αυτή τη δράση που θα δούμε. Αυτή δηλαδή τη δράση που συναντώνται οι β-γλυκάνες. Είπαμε σε φυτικές τροφές που περιέχουν και φλοιό, όπως είναι το κρυθάρι, η βρώμη, η σίκαλη, και τα μανιτάρια σιτέικ, εκτός από το γανόδερμα. Έχουν αντιμικροβιακές δράσεις, αντικριδωτικές, λειτουργούν πάρα πολύ ενάντια των λοιμόξεων. Έχουν αναφερθεί και έχουν μελετηθεί πάρα πολύ στην καταστολή και στην ανάπτυξη των όγκων, και φυσικά στην ρύθμιση της γλυκόζης μέσω της αύξησης ινσουλίνης στο σώμα μας και στην μείωση της αρτηριακής πίεσης. Και αυτά είναι μόνο η αρχή, γιατί κάθε φορά και με κάθε μελέτες και με κάθε νέα μελέτη και με κάθε νέα ανασκόπηση γίνεται μια νέα ανακάλυψη που πιστεύω ότι μόνο νεότερα έχουν να μας δίνουν αυτές οι απίστευτες ουσίες. Η επόμενη κατηγορία σημαντική, μία από τις 3 που
τις θέσαμε στην αρχή, είναι τα τριτερπένια, τα οποία και αυτά ανακαλύφθηκαν από τη στιγμή που ανακαλύφθηκαν, μελετώνται πάρα πολύ και εκτενώς. Έχουν ανακαλυφθεί ήδη πάνω από 130 τριτερπέρνια, οι οποίοι είναι μοναδικοί και νέοι συνδυασμοί για αυτόν τον μύκητα, συγγνώμη. Τα τριτερπένια είναι αυτά που δίνουν αυτή την πικρή γεύση σε τρόφιμα και μια στιφότητα, όπως είναι στο κόκκινο κρασί. Επίσης, οι ομάδες των τερπενίων έχουν μελετηθεί πάρα πολύ και στην κάναβη, οπότε καταλαβαίνετε, επειδή γνωρίζουμε όλοι πλέον πόσο θεραπευτικά έτσι προσεγγίζεται και η κάναβη και το κόκκινο κρασί και πλέον και το γανόδερμα, έχουν πάρα πολύ αξία να μελετηθούν ακόμα περισσότερο. Έχουν έντονη καταναυστική επίδραση στο νευρικό σύστημα και ανακούφιση από το άγχος. Επίσης, βοηθούν πάρα πολύ στην κυταροτοξικότητα. Αυτό σημαίνει ότι η κυταροτοξικότητα συνήθως αναφέρεται στην αντιμετώπιση καρκινικών κυτάρων. Έχουν έντονη αντιεξουδοτική δράση και αυτό έναντι φλεγμονών και πολλών άλλων καταστάσεων υγείας και φλεγμονών. Μειώνουν τη χολυστερόλη, προλαμβάνουν την θρόμβωση με τη συσσόρευση των ημαμποταλίων και έχουν και έντονη αντιαλλεργική δράση, καθώς σταματούν την έκρηση ισταμίνης, που η ισταμίνη είναι η ουσία η οποία ευθύνεται για τα συμπτώματα αλλεργίας που παρουσιάζονται σε ανθρώπους οι οποίοι πάσχουν από αυτή την κατάσταση υγείας. Πριν είχα έτσι κυτρινίσει το οργανικό γερμάνιο, το οποίο είναι, σας ανέφερα, είναι σπάνιο να συναντηθεί σε φυσικές ουσίες, γιατί είναι ένα μέταλλο, ένα μεταλλικό στοιχείο, το οποίο βρίσκεται σε μικρές ποσότητες στο φλοιό της γης. Όμως, παρόλα αυτά, έχει μια τεράστια δράση. Ονομάζεται γερμάνιο γιατί το ανακάλυψε ένας Γερμανός χημικός και του έδωσε το όνομα γερμάνιο. Όμως έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτό το μέταλλο, γιατί θεωρείται, είναι μάλλον τροποποιητής βιολογικής απόκρισης, δηλαδή επιτρέπει στο σώμα να αλλάξει την ανταπόκρισή του σε όγκους, γεγονός που έχει θεραπευτικά ωφέλη. Έχει μελετηθεί πάρα πολύ σε σχέση με τον καρκίνο, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Το οργανικό γερμάνιο είναι πριν θα πει στη συνέχεια θα μιλήσουμε για την προσαρμογόνο δράση του, αυξάνει την ποσότητα του οξυγόνου που απορροφά το αίμα μέχρι 150% και αυτό βοηθάει πάρα πολύ στα καρκινικά κύτταρα να μην αναπτύσσονται, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος, αποτρέπει τον εκφυλισμό των ιστών και πούλωση του δέρματος, άρα έχει και μια πουλωτική δράση, ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι κάνει μια αποτοξίνωση από τα βαρέα μέταλλα που μπορεί να συσσωρεύονται στον οργανισμό μας και βοηθάει και στα ποσοστά γλυκόζης, στο ποσό της γλυκόζης της καμπύλης γλυκόζης στο αίμα μας και της χολυστερόλης. Σε άλλα, επειδή είναι σπάνιο σε τροφές, έχει βρεθεί και στο ginseng όπως και στο σκόρδο, όμως η τιμή του στο γανόδερμα είναι 4 με 6 φορές μεγαλύτερη από το ginseng και 3 φορές μεγαλύτερη από το σκόρδο. Άρα καταλαβαίνουμε πόσο μοναδικό είναι για το γανόδερμα η ύπαρξη αυτής της ουσίας. Το οργανικό γερμάνιο ως προσαρμογόνο, το ανέφερα και πριν, είναι πολύ σπουδαία αυτή η ιδιότητα που έχουν κάποιες φυσικές ουσίες. Γιατί η ιδιότητα του προσαρμογόνου έχει να κάνει με την ομαλοποίηση σωματικών λειτουργιών, δηλαδή όταν κάποιες λειτουργίες του οργανισμού μας ή όταν ο οργανισμός μας τείνει να απορριθμίσει την ισορροπία του, να χάσει την ισορροπία του, υπάρχουν κάποιες ουσίες που τείνουν να επαναφέρουν την ισορροπία του σώματός μας στην κατάσταση την αρχική. Αυτό ονομάζεται στη βιολογία ως ομοιόσταση. Άρα αυτές οι ουσίες που λειτουργούν ως προσαρμογόνες κάνουν ακριβώς αυτό. Επαναφέρουν την ισορροπία στο σώμα, στον οργανισμό, ο οποίος τείνει να την απορριθμίσει, να την έχει χάσει. Επίσης, παράλληλα, ένα προσαρμογόνο
έχει την ικανότητα να αντιμετωπίσει το οποιοδήποτε στρες, σωματικό, συναισθηματικό ή χημικό. Και λέγοντας χημικό, αναφέρεται στο οξυδωτικό στρες. Τι σημαίνει λοιπόν το οργανικό γερμάνιο ως προσαρμογόνο που βρίσκεται στο γανόδερμα? Έχει τη δυνατότητα να πολεμά τα καρκινικά κύτταρα. Τι γίνεται με τον καρκίνο? Εδώ έχουμε ένα συνδυασμός της αντιμετώπισης του καρκίνου σε σχέση με την ενίσχυση του νοσοποιητικού συστήματος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μέσω της ενίσχυσης του νοσοποιητικού συστήματος που προκαλεί το γερμάνιο και οι άλλες ουσίες που αναφέρθηκαν, τα κύτταρα φωνιάδες, λόγω της κυτταροτοξικότητας που αναφέραμε και πριν, είναι πιο αποτελεσματικά στο να σκοτώνουν καρκινικά κύτταρα. Άρα ουσιαστικά αυτό που μελετήθηκε και αποδείχτηκε επιστημονικά είναι ότι δεν σκοτώνει το καρκίνο, τα καρκινικά κύτταρα, το ίδιο το γερμάνιο, αλλά μέσω της ενίσχυσης και της ρύθμισης της κυτταρικής ανοσίας και του κυτταρικού του νοσοποιητικού μας συστήματος, αντιμετωπίζει πολύ πιο αποτελεσματικά την κατάσταση αυτή που ονομάζεται καρκίνος. Περνάω στην αδενοσίνη, που είναι μια πολύ συχνή ουσία, επειδή είναι στατικό του ριβονουκλεϊκού οξέως του RNA, και όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ύπαρξη και τη λειτουργία του οργανισμού μας και για την ύπαρξη της καλής ισορροπίας του. Αυτή η ισορροπία λοιπόν που δημιουργεί η αδενοσίνη, που υπάρχει και φυσικά και στο γανόδερμα και είναι σε έντονο ποσοστό, είναι η καρδιοπροστατευτική της δράση μέσω της προστασίας του καρδιαγγειακού μας συστήματος. Είναι η ρύθμιση του μεταβολισμού, και λέγοντας μεταβολισμός εννοούμε όλο το μεταβολικό σύνδρομο με τη ρύθμιση του ζαχάρου, της χολυστερόλης και της αρτηριακής πίεσης. Και είναι πολύ σημαντική η βοήθειά της ενάντια στις φλεγμονές, δηλαδή είναι αντιφλεγμονώδης, αντιεκδοτική, και έχει παρατηρηθεί και αποδειχτεί ότι έχει και νευροπροστατευτική δράση, δηλαδή σε αυτοάνωσα νοσήματα, όπως είναι η πολλαπλή σκλήρυνση, και σε νευροεκφυλιστικές νόσους, όπως είναι η νόσος Alzheimer, έχει δώσει πολύ μεγάλη ίαση και βοήθεια. Μία επίσης πάρα πολύ σημαντική ουσία, που είναι και αυτή πολύ έντονη στο γανόδερμα, είναι το περοξίδιο της δυσμουτάσης, το οποίο είναι ένα πολύ αποτοξινωτικό ένζυμο, γιατί μας προστατεύει από τις ελεύθερες ρίζες οξυγόνου, και όχι μόνο, τα οποία οδηγούν σε οξυδωτικό στρες. Το γανόδερμα έχει σε ψηλά επίπεδα αυτό το ένζυμο, και επίσης είναι σε πολύ ψηλότερη θέση από το σπανάκι, το οποίο θεωρείται είναι στη λίστα των top αντιεξουδοτικών φυσικών ουσιών. Λέγεται επίσης ότι το υπροξίδιο της δυσμουτάσης περιέχει και το μυστικό της νεότητας και της μακροζωίας, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, γιατί αντιμετωπίζει τις ελεύθερες ρίζες, που είναι η αιτία της γύρανσης. Άρα καλά το ανέφερα και πριν, ότι το γανόδερμα είναι το θεραπευτικό βιοεργοστάσιο. Περισσότερες από 84 χώρες είναι ενεργές και πανεπιστήμια σε όλο τον κόσμο που μελετούν αυτό το απίστευτο μανιτάρι, και μετράμε πάρα πολλές δημοσιεύσεις, ανασκοπήσεις και μελέτες, οι οποίες έχουν γίνει, θα γίνουν και συνεχώς θα γίνονται, και φυσικά μαζί με τις μελέτες ο κόσμος αρχίζει και ενημερώνεται και μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό το θεραπευτικό βιοεργοστάσιο για πάρα πολλές καταστάσεις υγείας. Έτσι πάμε να δούμε με βάση αυτές τις ουσίες που αναφέρθηκαν πριν, που ανέφερα, και τη δράση τους, τι ιδιότητες προσδίδουν στο γανόδερμα. Πάλι είναι πάρα πολλές ιδιότητες που αυτή τη στιγμή διαθέτει το γανόδερμα. Από κάθε bullet πάλι κρύβεται μια πολύ μεγάλη ερευνητική δραστηριότητα και άπειρες μελέτες. Οπότε θα τα δούμε ένα-ένα και εν συντομία, γιατί χανόμαστε μέσα στην τόση έρευνα και σε όλα αυτά που μπορούμε να ψάξουμε ατέλειωτα. Ας ξεκινήσω με το πιο σημαντικό και σοβαρό, προσωπικά θεωρώ, τη σχέση του γανοδέρματος με τον καρκίνο. Με πάρα πολλούς τρόπους επιδρά
στην αντιμετώπιση και στην καταπράινση του καρκίνου ως αναλγητικό. Δηλαδή, έχει μελετηθεί πάρα πολύ η αναλγητική του δράση σε ανθρώπους όπου λαμβάνουν γανόδερμα παράλληλα με τη θεραπεία τους, είτε χημειοθεραπεία είτε την ακτινοθεραπεία. Είναι ανοσορυθμιστικό. Αυτό σημαίνει αυτό που προείπα κιόλας, ότι μέσω της ανοσορύθμισης, δηλαδή της ρύθμισης του νοσοποιητικού μας συστήματος, βοηθάει στην κυταροτοξικότητα, δηλαδή στο θάνατο των καρκινικών κυτάρων μέσω του ανοσοποιητικού μας συστήματος, και έχει και μία έντονη αντιαγγειογενετική δραστηριότητα, που σημαίνει ότι βάζει ένα stop στη διείσδυση των καρκινικών κυτάρων στα αγκία, άρα και στις μεταστάσεις. Εδώ έχω αναφέρει μία ανασκόπηση σε ποιους τύπους καρκίνου έχουν γίνει περισσότερες μελέτες, όπως είναι του μαστού, του προστάτη. Έχει μελετηθεί πάρα πολύ ο προστάτης και ο μαστός, παχαίο έντερο, πνεύμονας, τράχυλος της μήτρας, οι λευχαιμίες έχουν μελετηθεί πάρα πολύ. Και φυσικά η δεύτερη φάση μετά από κάθε επιστημονική μελέτη είναι να περάσει τις 3 φάσεις, τις φαρμακευτικές που λέμε, έτσι ώστε να βγει ένα νέο σκεύασμα στην αγορά και να μπορεί πλέον να χρησιμοποιηθεί άφοβα από τον κόσμο και να επωφελείται από τις ιδιότητες που έχει. Άρα μιλάμε για θάνατο καρκινικών κυτάρων. Έχω κάνει μια πολύ μικρή αναφορά σε κάποιες μελέτες. Οποιοςδήποτε μετά μπορεί να πάρει την παρουσίαση και να ανατρέξει σε αυτές τις μελέτες. Μιλάμε για πολλές αναφορές στον καρκίνο του προστάτη και του παχαίου εντέρου που είπαμε. Είναι πολύ σημαντικό ότι αναλύεται πάρα πολύ η διακοπή του κυταρικού κύκλου και η απόπτωση σε διάφορα καρκινικά κύτταρα. Δηλαδή, ο καρκίνος, όπως γνωρίζουμε, και αυτή η μάζα του καρκινικών κυτάρων έχει μία ιδιότητα και μία ενεργότητα να πολλαπλασιάζονται τα κύτταρα με πάρα πολύ ταχύ ρυθμό. Άρα, λοιπόν, η διακοπή αυτού της κυταρικής διαίρεσης είναι μία παύση στην ανάπτυξη του καρκίνου. Αναστολή πάλι του πολλαπλασιασμού των καρκινικών κυτάρων του μαστού και καταστολή της κινητικότητας του διθυτικού καρκίνου του μαστού και του προστάτη, στην μελέτη που αναγράφεται παρακάτω, άρα και της μετάστασης, όπως πάλι προείπα. Και θέλω να αναφερθώ στη μεγαλύτερη ανασκόπηση που έγινε ποτέ, όπου αναλύθηκαν 9.366 μελέτες μεταξύ των χρονολογιών 1987 και 2017, όπου είναι αυτό που πάλι πριν από λίγο τόνισα, ότι το γανόδερμα έχει μια ευρεία εφαρμογή στην αντιμετώπιση του καρκίνου μέσω της ρύθμισης του ανοσοποιητικού. Και φανταζόμαστε ότι η ρύθμιση του ανοσοποιητικού δεν αφορά μόνο τον καρκίνο, αλλά αφορά και πάρα πολλές άλλες καταστάσεις, με top την κατάσταση υγείας, τα αυτοάνωσα νοσήματα. Άρα μπαίνουμε τώρα λίγο σε αυτό το ανοσορυθμιστικό και το ανοσοενισχυτικό. Τι σημαίνει αυτό μέσα από έρευνες? Αυτό σημαίνει ότι ενισχύεται η παραγωγή των κυτάρων της άμυνας. Ποια είναι τα κύτταρα της άμυνας? Είναι τα μακροφάγα και τα λεμφοκύτταρα. Άρα, αφού ενισχύεται η παραγωγή τους, είναι ακόμα πιο αποτελεσματικά. Τι άλλο έχει να κάνει με το νοσοποιητικό μας σύστημα? Έχουν να κάνουν οι φλεγμονές. Άρα, έχει δείξει η συγκεκριμένη μελέτη ότι βοηθάει στην αντιμετώπιση φλεγμονών και φυσικά στη μείωση αλλεργικών αντιδράσεων, που έχει σχέση και η αλλεργία με τις φλεγμονές, και εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε και τα αυτοάνωσα νοσήματα. Αυξάνει τον αριθμό των λευκών αιμοσφαιρίων στον καρκίνο του παχαίου εντέρου, που τα συγκεκριμένα λευκά αιμοσφαίρια είναι τα κύτταρα φωνιάδες που βοηθούν στην κυταροτοξικότητα. Γι' αυτά, στα αυτά τα λευκά αιμοσφαίρια αναφέρεται αυτή η έρευνα. Και έχει δειχτεί ότι βελτιώνει και τη λειτουργία των λεμφοκυτάρων σε αθλητές που εκτίθενται σε στρεσογόνες καταστάσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντική και αυτή η μελέτη, γι' αυτό την αναφέρω στην παρουσίαση τη συγκεκριμένη, γιατί καταλαβαίνουμε ότι δεν αφορά μόνο στους αθλητές η στρεσογόνος κατάσταση, αλλά αφορά σχεδόν όλους από εμάς.
Στην αντιμικροβιακή του και στην αντιοική του δράση είναι πάρα πολύ σημαντικές οι τρεις αυτές μελέτες, όπου έχουν οδηγήσει στην ανακάλυψη ότι μπορεί και αναστέλει έναν πάρα πολύ σκληρό ιό, που είναι ο ιός της ανθρώπινης ανεπάρκειας, ο HIV, ο κοινός ιός του AIDS, και πάλι έναν πολύ δύσκολο ιό, τον ιό της υπατήτηδας B. Και τελευταία χρόνια έχει γίνει επίσης συνδυασμός μελετών σε σχέση με τις επιπλοκές του κορονοϊού, του COVID-19, και τις νοσηρότητες που μπορούν να επιδεινώσουν τη σοβαρότητα της νόσου. Εκτός από τους ιούς, έχει μελετηθεί και σε αρκετά βακτήρια, σε μολύνσεις από βακτήρια, όπως είναι οι ψευδομονάδες, οι κολάι, όπως είναι ο σταφυλόκοκκος, και αυτά είναι λίγα από όσα διάλεξα να συμπεριλάβω. Η αναλγητική του δράση που ανέφερα και στον καρκίνο, πάλι έχει μελετηθεί σε σχέση και με τον καρκίνο, αλλά και με άλλες νόσους, όπως είναι η νευρασθένεια, όπου μειώνει την κόπωση, μειώνει τις παρενέργειες της χημειοθεραπείας και της ακτινοθεραπείας, όπως είναι η απώλεια μαλλιών, όρεξης, και είναι πολύ σημαντικό. Πλέον νομίζω οι περισσότεροι ογκολόγοι δίνουν συνδυαστικά με τις ακτινοθεραπείες και τις χημειοθεραπείες και συμπλήρωμα γανοδέρματος στους ασθενείς. Και μία άλλη προσέγγιση, μία άλλη δράση αναλγητική, είναι και η μείωση της κούρασης και της κατάθλιψης σε άτομα καρκινοπαθή. Άρα αυτό βοηθάει στο να αρχίζει να βλέπουμε και τη δράση του στην ψυχική υγεία, εκτός και από την σωματική υγεία. Έξω λοιπόν και από τη σωματική υγεία. Η μεγάλη του δράση στην αθυροσκλήρυνση, με έντονες αντιτρομβωτικές ιδιότητες, έχουν μελετηθεί πάρα πολύ στο ότι αυξάνει την καλή χολυστερόλη, μειώνει τα τριγλικερίδια, ρυθμίζει το ζάχαρο, την γλυκόζη του αίματος, έχει αντιυπερτασικές δράσεις και υπογλυκαιμικές. Και εδώ κάτω στο πορτοκαλί πλαίσιο κάνω μια αναφορά σε όλες αυτές τους πολυζαχαρίτες. Συμπεριλαμβάνονται και οι φυτικές ίνες και οι λεκτίνες και τα τερπενοειδή, τα οποία συνηγορούν όλα σε αυτές τις απίστευτες ιδιότητες σε σχέση και με την καρδιά και με το ζάχαρο. Αντιεξοδοτική δράση με τις ελεύθερες ρίζες που λέγαμε και προηγουμένως. Είδαμε ότι μειώνει και καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες οξυγόνου, έχει έντονη αντιεξοδοτική δράση, που σημαίνει ότι μπορεί να μειώσει και τον κίνδυνο μετάλλαξης DNA, κάτι το οποίο οδηγεί σε κυταρική απόπτωση και σε γύρανση. Προστατεύει το ύπαρ και τα νεφρά, κάνει μια έτσι αποτοξίνωση, είναι πολύ έντονη η αποτοξινωτική του δράση. Και ο κύριος παράγοντας γύρανσης, που είπαμε, η αφαίρεση των ριζών και οξυγόνου και προξιδίου. Πριν μπούμε στις στάσεις της οσολογίας, μετά από όλες αυτές τις αναφορές και στις φυσικές ουσίες που περιέχει το γανόδερμα και στις μελέτες που έχουν γίνει γύρω από τις ιδιότητές του, θα ήθελα απλά να πω ότι δεν είναι μόνο μία ουσία, είναι όλες αυτές οι ουσίες που περιέχονται στο γανόδερμα, όπου το καθιστούν κατάλληλο σχεδόν για τα πάντα. Δηλαδή, παίρνοντας γανοδέρματος ή ξεκινώντας μία θεραπεία ή μία πρόληψη με οποιοδήποτε τρόπο μέσω των συστατικών του γανοδέρματος, μπορούμε να κάνουμε μία πρόληψη και μία διατήρηση μιας γενικής υγείας του οργανισμού, και στοχευμένα και μη στοχευμένα. Είναι πάρα πολύ ευρεία η δράση του. Οπότε πώς συναντάτε το γανόδερμα, πώς μπορούμε να το συναντήσουμε? Αρχικά, επειδή δεν τρώγεται, έχει μία έτσι πολύ σκληρή επιφάνεια που δεν συνηθίζεται για άμεση κατανάλωση. Έχουμε την μορφή του χυλίσματος, δηλαδή να γίνεται σε σκόνη, και το χύλισμα είναι συμπυκνωμένη
το σώμα του γανοδέρματος σε συμπίκνωση. Το συναντάμε αποξηραμένο, δηλαδή αφυδατωμένο, που χρησιμοποιείται, και αυτό ευρέως, σε κάψουλες, όπως και σε τσάι. Τώρα, όσον αφορά τις δοσολογίες, είναι πάρα πολύ υποκειμενικό και σχετικό η δοσολογία που θα συστήσει κάποιος σε κάποιον να χρησιμοποιήσει το γανόδερμα σε μία από αυτές τις περιπτώσεις που είδαμε πριν. Υπάρχει μια γενική σύσταση που έχει μελετηθεί με την αντίστοιχη έρευνα που σας αναφέρω και από κάτω. Περίπου ημερησίως μπορούμε να λαμβάνουμε από 1,5 γραμμάριο σε 9 γραμμάρια την ημέρα. Αυτό βέβαια ποικίλει ανάλογα με τον οργανισμό, με το φύλο, με τις διατροφικές συνήθειες του καθενός, με την ψυχολογική κατάσταση και με την κατάσταση της υγείας του. Έχουν 2 ενδεικτικές μελέτες που έχουν γίνει πάνω στον καρκίνο ή την χρόνια υπατήτηδα και τον διαβήτη. Οι καταναλωτές έπαιρναν συνολικές δόσεις 600 έως 1.800 μιλιγκράμμ 3 φορές την ημέρα. Ή σε περίπτωση ατόμων με αρτηριακή πίεση, με υψηλή αρτηριακή πίεση, η δόση που έχει μελετηθεί είναι περίπου 55 μιλιγκράμμ την ημέρα για διάστημα 4 εβδομάδων, όπου είδαν και το σχετικό αποτέλεσμα. Τώρα, όπως όλες οι φυσικές ουσίες, έτσι και είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε και τι μελέτες έχουν γίνει σε σχέση με τις παρενέργειες, αν υπάρχουν πιθανές παρενέργειες ή κίνδυνοι από την χρήση, ή ποιο είναι το κατόφλι το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το γανόδερμα μέχρι εκεί χωρίς να έχουμε παρενέργειες. Κάποιοι στο παρελθόν και από μελέτες που είδα αμφισβήτησαν αυτή τη δημοτικότητά του, γι' αυτό και ξεκίνησαν να μελετούν πιθανές παρενέργειες. Κάποιες έρευνες διαπίστωσαν ότι όσοι έλαβαν μανιτάρι ρέισι για 4 μήνες είχαν σχεδόν διπλάσιες πιθανότητες να εμφανίσουν μικρές παρενέργειες από εκείνους που έπαιρναν εικονικό φάρμακο. Όμως τίποτα από αυτό δεν έχει αποδειχτεί ότι οφείλεται συγκεκριμένα στο γανόδερμα. Γενικότερα οι περισσότερες μελέτες συμφωνούν στο ότι δεν έχουμε παρενέργειες. Είναι από τα μοναδικά φυσικά προϊόντα που δεν έχει καμία παρενέργεια. Όσες μελέτες έδειξαν ότι υπάρχει πιθανότητα να φανούν κάποιες παρενέργειες, ήταν πολύ περιπτωσιολογικές, δηλαδή είχαν εστιάσει σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, άρα δεν μελετήθηκε ολιστικά το φαινόμενο της υγείας των ανθρώπων που μελετούσαν. Άρα οι μόνες αντιενδείξεις που θα μπορούσαμε να αναφέρουμε είναι ότι για το λόγο ότι ενισχύει αρκετά το ανοσοποιητικό σύστημα, καλό είναι να μην λαμβάνουν γανόδερμα άνθρωποι οι οποίοι λαμβάνουν ανοσοκατασταλτική θεραπεία, όπως επίσης και επειδή μειώνει την αρτηριακή πίεση, καλό είναι άνθρωποι υποτασικοί να προσέχουν στη δόση και στο πόσο χρονικό διάστημα θα κάνουν λήψη του γανοδέρματος. Αυτές θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι οι μοναδικές συστάσεις προς αποφυγή. Άρα όλα αυτά που είπαμε, τα οποία είναι πάρα πολλά σε σχέση με το είναι πάρα πολύ λίγα σε σχέση με το πόσα πολλά υπάρχουν στην επιστημονική βιβλιογραφία, έχω έτσι βάλει σε πορτοκαλί τις λέξεις κλειδιά που θα ήταν καλό να ξαναναφέρω για το κλείσιμο. Είναι εξισορροπητικό και προσαρμογόνο. Είναι από τα μόνα, μαζί με λίγα ακόμα που έχουν αυτή την ιδιότητα. Περιέχει 400 βιοενεργά συστατικά και ισχυρά αντιοξυδοτικά. Αποτοξινώνει. Έχει μια πολύ έντονη αποτοξινωτική δράση. Αυξάνει το επίπεδο οξυγόνου στο αίμα. Ενισχύει το ανοσοποιητικό, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καθαρίζει τον οργανισμό από τις τοξίνες και από τις ελεύθερες ρίζες. Έχει βιοαναγεννητικά αποτελέσματα, όπως είναι η επούλωση, που είπαμε πριν, πληγών και η αντιγύρανση. Καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες του οξυγόνου. Άρα, κλείνοντας, δεν θα μπορέσουμε παρά να συμφωνήσουμε όλοι, νομίζω, σε όλο αυτό που λέγεται γανόδερμα, σε αυτό το φαινόμενο
αυτή τη φυσική ουσία. Θεωρώ και εγώ προσωπικά ότι είναι ένα σημαντικός θησαυρός της φύσης. Υπόσχεται πάρα πολλά για την υγεία και πιστεύω ότι η επιστημονική κοινότητα θα μελετήσει ακόμα περισσότερο και θα έχουμε ακόμα περισσότερες αποδείξεις στο ότι η χρήση του και η πρόληψη και η θεραπεία που μπορεί να προσφέρει στους ανθρώπους είναι ολιστική και βοηθητική για όλο το σώμα και το σώμα μας και την ψυχική μας υγεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Ευχαριστώ πολύ. για την πάρα πολύ αναλυτική παρουσίαση, τις πολύτιμες πληροφορίες που μοιραστήκατε μαζί μας, καθώς και την εκτενή αναφορά στη διεθνή βιβλιογραφία. Θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι της παρουσίασής σας, καθώς μέσα από τα γεγονότα για τη φαρμακευτική αξία και τα δυνητικά ωφέλη του μανιταριού, μας δημιουργούν το γανόδερμα ως ένα πολύτιμο όπλο για την υγεία μας. Θαρώ. Ακριβώς, και θέλω να πω ότι και εγώ εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ με όσα διάβασα, γιατί είναι πραγματικά είναι ένα μανιτάρι το οποίο κάνει τόσο πολλά. Κάνει τα Έχουμε, πάντα, δηλαδή. βέβαια, τα Ναι, τελευταία 10-12 χρόνια που βρισκόμαστε στην Ελλάδα έχουμε πραγματικές ιστορίες υγείας, όπως και εγώ έχω τη δική μου προσωπική ιστορία υγείας με τη χρήση του γανοδέρματος, αλλά όταν έχουμε τέτοια παρουσίαση, τέτοια βιβλιογραφία, νομίζω μας δίνει ακόμα περισσότερο θάρρος στο να μιλήσουμε ανοιχτά για το γανόδερμα και τα ωφέλη στην υγεία και στον ανθρώπινο οργανισμό. φυσικά, φυσικά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για Να είστε καλά. κάλεσμα και ελπίζω όλα αυτά να βοήθησαν και να δώσουν ένα κίνητρο να το ψάξει κι άλλος κόσμος και να το χρησιμοποιήσει και να το δει και πάνω του, όπως και εσείς το είδατε. Πολύ ωραία, πολύ ωραία, και θα χαρούμε να σας φιλοξενήσουμε σε ένα από τα επόμενα webinar μας για κάποιο άλλο βότανο προϊόν της εταιρείας. Ευχαριστώ, ναι, με τα χαράς να σας δώσω έτσι πάλι μια ανασκόπηση για να ακούσει και ο κόσμος διάφορα άλλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Μεγαρίτη.